κρίνει με μια βαθύτητα όλα τα θέματα. Από την άλλη, υπάρχει ένας βαθύς εγκυκλοπαιδισμός σε όλα τα θέματα που αναλύει. Υπάρχει μια ευρύτητα γνώσεων που τη διακρίνεις σχεδόν σε κάθε θέμα που πραγματεύεται. Είναι οι ιστορικές αναγωγές, είναι τα παραδείγματα κλπ. Δείχνουν μια βαθιά γνώση της ιστορίας κατά κύριο λόγο. Μετά, τι μορφή δοκιμιών είναι. Ο ίδιος το ονομάζει το ελληνικό τραύμα. Θα έλεγα ότι είναι ένα ψυχογράφημα της σύγχρονης ελληνικής κοινωνίας και των συγχρόνων προβλημάτων που αντιμετωπίζουν. Δεν είναι ψυχολογική μελέτη, είναι ψυχογράφημα. Το αναλύει τα θέματα του, αγγίζει περίπου 40 θέματα, τα οποία παρόλο που είναι ενταγμένα σε 4 ενότητες, έχουν μια αυτονομία το καθένα. Είναι θέματα που λίγο, αν θέλετε, κάποια στιγμή μας προβλημάτισαν όλους. Τι είναι ο Βαρουφάκης, ποιος είναι ο Βαρουφάκης, αυτός ο διάκτονας τέρας που εμφανίστηκε κάποια στιγμή και κάποιοι εξαφανίστηκε ή τον εξαφάνισε κλπ. Υπάρχει ένας προβληματισμός που εντυπωσίασε γύρω από τις σκέψεις και τις προτάσεις του Βαρουφάκη. Μετά, όλους μήνες τώρα ασχολούμαστε με το Brexit. Δεν βγαίνει η Βρετανία, δεν βγαίνει, βγήκε η Βρετανία. Αυτά που παρατηρεί ο Αντώνης για το Brexit είναι κάποιες παράμετροι που δεν τις έχουν δει ούτε οι πολιτικοί αναλυτές, ούτε οι κοινωνιολόγοι κλπ. Δηλαδή, προβληματίζεται γιατί οι προλετάριοι και οι εργάτες κλπ. Ψήφισαν να βγει η Βρετανία από την Ευρώπη. Ποιο ήταν αυτό που τους οδήγησε σε αυτή την επιλογή. Είναι θέματα που αν λίγο τα αγγίζει και τα αναλύει με ένα πραγματικά διεισδυτικό τρόπο. Περίπου την ίδια σε όλα τα θέματα. Πρέπει να πω ότι είπα να διαβάσω, δεν διαβάζω ποτέ ένα βιβλίο. Μόνο μυθιστορήματα, άμα τα πάρω, το αρχίζω και το τελειώνω. Τα βιβλία ιστορίας, λογοτεχνίας, τις μελέτες, τα δοκίμια, διαβάζω ό,τι μου αρέσει. Κοιτάζω τα περιεχόμενα και καταλήγω σε αυτό που μου αρέσει. Είχα λίγο χρόνο να δω το βιβλίο. Πρέπει να πω ότι δυσκολεύτηκα στην επιλογή θεμάτων. Όλα θα ήθελα να τους ρίξουμε και έτσι έκανα ένα φιλομέτρημα των κεφαλαίων, να δω τι περιέχουν, τι γράφει κλπ. Σίγουρα είναι βαθύς γνώστης. Σίγουρα έχει ένα βαθύ προβληματισμό. Είχαμε καιρό να δούμε τέτοια λίγο αιρετικά βιβλία, αν θέλετε, στον προβληματισμό. Θυμάστε πόση εντύπωση μας έκανε ο Δήμου όταν έγραψε η δυστυχία να είσαι Έλληνας. Λέγαμε, το χαιρετά. Το βιβλίο αυτό κινείται σε αυτόν τον άξονα. Έχει αιρετικές προσεγγίσεις. Πολλές κλπ. Και για τους κοινωνιολόγους βγαίνουν πράγματα. Έχουμε προβληματιστεί τέλος πάντων τόσες σχολές οικονομικών, τόσους οικονομολόγους, γιατί κατέρευσε η οικονομία. Οι οικονομολόγοι την κατέρευσαν. Διοικητές τραπεζών και όλοι οι οικονομολόγοι ήταν αυτοί. Μετά φυσικά από κάθε κρίση οικονομική ξεπηδούν σχολές και θεωρίες οικονομικής θεωρίας, όπως μετά το 1928 στην Αμερική. Ένα άλλο θέμα έτσι που είναι εξίσου σημαντικό είναι το χιούμορ του. Έχει ένα χιούμορ όχι κραυγαλαίο, αλλά θα έλεγα αγγλικό. Το ψηλαφείς όμως σε κάθε σελίδα αυτό το χιούμορ, αυτή την αν θέλετε λίγο ευστράπελη προσέγγιση που δεν καθιστά το κείμενο μη σοβαρό. Απλώς εσένα σε κάνει έτσι λίγο να δεις, να σχηματίσεις το που διαβάζεις ένα μισό χαμόγελο για αυτή την παρατήρηση. Δεν θα πω άλλα, προτιμώ να συζητήσουμε αν θέλετε τα κεφάλαια του Πεσκοπεδίου. Θεωρώ πάντως ότι είναι ένα εξαιρετικό βιβλίο, αιρετικό και καλύτερα να προσεγγίσουμε τους αιρετικούς και τις αιρέσεις παρά την Ορθοδοξία. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια και ευχαριστώ κυρίως που πήγατε στον κόπο να το διαβάσετε και βέβαια να είστε εδώ να
πολλά χρόνια στην Αμερική μια πολύ μεγάλη κουβέντα με τον πατέρα της αντιψυχιατρικής, τον Τόμας Σάρς, ο οποίος λίγος πολύ υποστηρίζει το εξής πράγμα. Αν έχω πονοκέφαλο και πάρω μια ασπιρίνη, ο πονοκέφαλος μου περνάει. Λύνω το πρόβλημα. Βέβαια, δεδομένου ότι υπάρχει ασπιρίνη, είναι πολύ πιθανό να μην πω ποτέ στον πειρασμό να ψάξω να βρω ποια ήταν τα αίτια του πονοκέφαλου. Με αυτή την έννοια, η λογική του φαρμάκου με αποτρέπει από το να εντοπίσω τα πραγματικά αίτια του πονοκεφάλου. Αυτό όλο το μοντέλο σκέψης που απλώνεται σε ολόκληρο το δυτικό κόσμο, το ορίζει ο καθηγητής ψυχιατρικής, ο συγχωρεμένος πια Τόμας Σάρς, ως φαρμακοκρατία. Και εκτιμά ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία της φαρμακοκρατίας οι δυτικές κοινωνίες παρήγαγαν έναν ανθρωπολογικό τύπο που είναι νήπιο. Νήπιο με την έννοια ότι παραμένει ανήλικος, καθώς υπάρχει πάντα διαθέσιμο εκεί το φάρμακο, η θεραπεία που έλεγε ο Βαρουφάκης. Αφού υπάρχει το φάρμακο, δεν χρειάζεται να κάτσω να σκεφτώ γιατί έχω πονοκέφαλο. Αυτό το μοντέλο, κατά την άποψή μου, αυτός ο τρόπος σκέψης που νηπιοποιεί την ύπαρξη, είναι εξαιρετικά ευεργετικό για τον καπιταλισμό, λέω εγώ. Γιατί ο άνθρωπος νήπιο είναι εύκολα χειραγωγήσιμος, είναι πάντα ανεύθυνος, γιατί κατά βάση είναι ασθενής, και μιας και το λέμε αυτό, να πεταχτώ και σε ένα άλλο θέμα τώρα. Προχθές μίλαγα σε ένα ραδιόφωνο στην Αθήνα για όλη αυτή την ιστορία με τον Τραμπ, όπου έχει ξεκινήσει μια προσπάθεια ψυχιατρικοποίησης του Προέδρου. Ο Πρόεδρος είναι ναρκισσιστής, έχει ναρκισσιστική διαταραχή, είναι εκείνο, μετά βγάζουμε μια διάγνωση και με το που βγάζουμε μια διάγνωση, μένει να ψάξουμε να βρούμε ποιο είναι το φάρμακο, τι θα του χορηγήσουμε δηλαδή, και το πράγμα τελειώνει. Με αυτόν τον τρόπο καθιστούμε την Προεδρία Τραμπ, την αποπολιτικοποιούμε και την ψυχιατρικοποιούμε και την οδηγούμε σε μια ιδιόμορφη λογική ακαταλόγιστου. Το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στις κοινωνίες. Οι κοινωνίες με έναν τρόπο ορίζονται ως ασθενείς, εντός εισαγωγικών, διέπονται από το καταλόγιστο αυτό, δεν χρειάζεται να πάρουν κάποια ευθύνη, την ευθύνη του ενήλικου που θα πάρει την τύχη της στα χέρια του, την τύχη της ζωής του στα χέρια του, και παραμένει ως ένα νηπιώδες πλάσμα το οποίο χειραγωγείται προς τη μια ή προς την άλλη κατεύθυνση, βομβαρδίζεται με ενοχές. Πολλές φορές μπερδεύονται τώρα αυτά που λέω, γιατί μοιάζουν ότι είναι ενοχοποιητικά, ενώ στην πραγματικότητα εγώ είμαι πολύ υπέρ της λύσης, αν θέλετε να μιλήσουμε για το ελληνικό τραύμα και να μπω στην ουσία, που την ορίζω ως πλημμυρίδα αθωότητας. Νομίζω δηλαδή ότι ακριβώς αυτό που χρειάζεται αυτή τη στιγμή η ελληνική κοινωνία, η κυπριακή έχει κάποιες διαφορές νομίζω, είναι αυτό ακριβώς. Χρειαζόμαστε μια απενοχοποίηση, μια αθώωση και ταυτόχρονα με αυτή την αθώωση την ανάληψη της ατομικής ευθύνης του καθενός, που σε συλλογικό επίπεδο θα διαμορφώσει την ανάληψη της συλλογικής ευθύνης και τον απεγκλωβισμό από την παγίδα του τραύματος. Και να πω δύο λόγια για αυτό που ορίζω ως παγίδα του τραύματος. Θεωρητικά, σύμφωνα, ας ξεφύγουμε λίγο από το συλλογικό και ας πάρουμε ένα μικρό παιδάκι. Σύμφωνα με την γνωστική ψυχολογία, κάθε άνθρωπος, κάθε ανθρώπινη ύπαρξη, με το που γεννιέται, έχει 5 βασικές πυρηνικές ανάγκες. Αν οι ανάγκες αυτές δεν εκπληρωθούν, μάλιστα στην πρώην παιδικότητα να εκπληρωθούν, παράγονται αυτόματα μια σειρά από παγιδεύσεις εξαιτίας των εκπλήρωτων αναγκών, των παγωμένων αναγκών, όπως λέμε, οι οποίες αυτές παγιδεύσεις οδηγούν τον άνθρωπο, την ύπαρξη, ακόμα και στην ενήλικη του ζωή, δηλαδή στη συνέχεια, σε επαναλαμβανόμενα μοντέλα, σε patterns συμπεριφοράς, συναισθήματος και σκέψης. Και οι 3 βασικές δηλαδή λειτουργίες εγκλωβίζονται σε ένα φαύλο επαναλαμβανόμενο κύκλο, που τον λέμε στην ψυχολογία σχήμα, εδώ αν θέλετε παγίδα, από το οποίο κανείς δεν μπορεί να βγει ποτέ.
Αν πάρω αυτό το παιδάκι τώρα, αυτό το μοντέλο των αναγκών που σας λέω και το μεταφέρω στο συλλογικό επίπεδο, μιλώντας για την ελληνική κοινωνία, και δούμε αυτές οι ανάγκες, οι 5 πυρηνικές ανάγκες, σε ό,τι αφορά την ελληνική συλλογικότητα, εκπληρώθηκαν ποτέ? Εκπληρώθηκαν στην πρώιμη παιδικότητα εντός εισαγωγικών της ελληνικής κοινωνίας, του ελληνικού συλλογικού? Η άποψή μου είναι ότι καμιά ανάγκη δεν εκπληρώθηκε. Και για να το κάνω πιο συγκεκριμένο, σας λέω έτσι αμέσως ποιες είναι αυτές οι βασικές ανάγκες για να καταλάβετε για τι πράγμα μιλάμε. Η πρώτη και βασικότερη ανάγκη, τόσο σε ατομικό όσο και σε συλλογικό επίπεδο, είναι να έχει κανείς την αίσθηση ότι είναι σωματικά και συναισθηματικά ασφαλής. Φανταστείτε ένα μικρό παιδί, μεγαλώνει σε ένα σπίτι, προφανώς η βασική πρωταρχική ανάγκη είναι να νιώσει ότι δεν υπάρχει κάποιος εκεί που κινδυνεύει να τον σκοτώσει, ούτε υπάρχει κάποιος εκεί που κινδυνεύει, εξαιτίας του οποίου κινδυνεύει, να τραυματιστεί συναισθηματικά, να μην μπορεί να εκφραστεί συναισθηματικά κτλ. Η βασική λοιπόν ανάγκη της ασφάλειας. Τίθεται λοιπόν το ερώτημα, η ελληνική συλλογικότητα, ας μην το πάρω από τον Αλέξη τον Κομνηνό, από την ίδρυση του κράτους, αυτή η κοινωνία ένιωσε ποτέ συναισθηματικά και σωματικά ασφαλής? Όχι. Γι' αυτό και διαρκώς μπροστά στην απειλή της Ανατολής ήταν με μια φοβερή αγωνία στραμμένη προς τη Δύση για να πάρει ασφάλεια. Η ένταξη της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση έγινε ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Όπως αυτό ήταν το μοντέλο του Καραμανλή κτλ. Η δεύτερη βασική ανάγκη, πάλι λέω ενός μικρού παιδιού, μιας συλλογικότητας, είναι η ανάγκη του να νιώσει συναισθηματική επαφή με τους κοντινούς, τους σημαντικούς, αλλά και τους πιο μακρινούς άλλους. Ένα παιδί δηλαδή που μεγαλώνει σε μια οικογένεια χρειάζεται να νιώσει φερότητα, στοργή, αγάπη, ενδιαφέρον από τους σημαντικούς, τους γονείς, τα αδέρφια κτλ. Αλλά και τους πιο απόμακρους. Και εδώ λοιπόν μπορούμε να θέσουμε το ερώτημα. Η ελληνική συλλογικότητα ήρθε σε συναισθηματική, σε ψυχική επαφή με τον περίγυρό της και σε ποιο ποσοστό? Νομίζω ότι και εδώ υπάρχουν ζητήματα. Αυτή η ανάγκη δηλαδή της συναισθηματικής μέθεξης με τον άλλον έμεινε σε μεγάλο ποσοστό ανεκπλήρωτη. Η τρίτη ανάγκη, και ίσως πολύ καθοριστική για την περίπτωσή μας, είναι η ανάγκη της αυτοέκφρασης. Να έχω δηλαδή τη δυνατότητα ως μια ανθρώπινη ύπαρξη να εκφράσω τη σκέψη μου, το συναίσθημά μου, να συμπεριφερθώ με έναν τέτοιο τρόπο που δεν θα απειλείται διαρκώς από μια ακύρωση, από μια επίπληξη, από μια επίκριση. Είναι πολύ σημαντικό, όπως καταλαβαίνετε, για ένα παιδί. Ρωτώ λοιπόν, η ελληνική συλλογικότητα ως κοινωνία ανθρώπων κατόρθωσε ποτέ να εκφραστεί, να εκφράσει τα θέλω της, να εκφράσει αυτό που η ίδια ήταν, να εκφράσει τα ταυτοτικά της χαρακτηριστικά χωρίς να τιμωρηθεί? Ποτέ. Θεωρώ, και είμαι απόλυτα βέβαιος γι' αυτό, ότι η ελληνική συλλογικότητα από την βάση της Επανάστασης του 1921 και μετά δεν κατόρθωσε ποτέ να αυτοεκφραστεί, να καταθέσει δηλαδή τα ταυτοτικά της, τα ιδιαίτερα ταυτοτικά της χαρακτηριστικά, χωρίς να πληγεί ανελαίητα. Μπορεί να σκεφτεί κανείς πολύ σύντομα και εύκολα το 1922, την καταστροφή, μπορεί να σκεφτεί την περιπέτεια της εθνικής αντίστασης. Όλα αυτά είναι προσπάθειες της ελληνικής συλλογικότητας να αυτοεκφραστεί, να αναζητήσει, να εκφράσει τα δικά της ταυτοτικά χαρακτηριστικά που θα την οδηγήσουν στο δικό της δρόμο. Σαν ένα παιδί που μαθαίνει να ζωγραφίζει και με το που πάει να τραβήξει μια γραμμή, έρχεται μια πατρική κυρίαρχη φιγούρα και του χτυπάει το χέρι και του λέει «Δεν ξέρεις εσύ, άσχο». Η επόμενη ανάγκη στη σειρά, τελευταίο χαρακτηριστικό αυτής της πλήρους αδυναμίας αυτοέκφρασης, είναι το δημοψήφισμα. Το δημοψήφισμα του 2015, του Ιούλη, όπου το 62% της συλλογικότητας παίρνει μία θέση σύμφωνη με τα ταυτοτικά χαρακτηριστικά της ελληνικής αντιπροσωπείας, να το πω έτσι, αλλά αυτό, εν πάση περιπτώσει, εκφράζεται με έναν τρόπο, εκφράζεται η συλλογικότητα και ποια είναι η συνέπεια? Μία ακόμα ποινή. Η εφαρμογή ενός ακόμα μνημονίου. Κάθε φορά που τολμά η ελληνική κοινωνία να εκφραστεί, να εκφράσει τα θέλω της, η ποινή είναι εξοντωτική. Όσο πιο ισχυρά είναι τα θέλω, τόσο πιο εξοντωτική
η ποινή. Στην ατομική ψυχολογία, μια τέτοιου είδους φραγή στην αυτοέκφραση θέτει τον ανθρώπινο ψυχισμό σε μια θέση υποταγής. Νομίζω λοιπόν ότι το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και σε συλλογικό επίπεδο. Η ανικανότητα, η αδυναμία να εκπληρωθεί η ανάγκη της αυτοέκφρασης εδώ και δεκαετίες, από την ίδρυση του κράτους, αν θέλετε, έχει τοποθετήσει την ελληνική κοινωνία σε μια θέση υποταγής απέναντι σε εκείνους που προφανώς είναι οι επικυρίαρχοι του παιχνιδιού, που έχουν αναλάβει την ελληνική διαπαιδαγώγηση. Η τέταρτη ανάγκη στη σειρά είναι η ανάγκη της αυτοεκτίμησης, όπου προφανώς ξαναπάω πάλι στο ατομικό επίπεδο. Φανταστείτε ένα μικρό παιδί που νιώθει ασφάλεια, είναι σε συναισθηματική επαφή, μπορεί να αυτοεκφράζεται και μέσα από αυτές τις λειτουργίες αρχίζει να ανακαλύπτει ποια είναι τα όρια του εαυτού του, τον οποίο τον εκτιμά αυτόν τον εαυτό του. Τον εκτιμά γιατί νιώθει ασφαλής, γιατί νιώθει συναισθηματική επαφή με τους άλλους και γιατί μπορεί να εκφράζεται. Κατά τη στοιχεία, λοιπόν, αν έχεις μια συλλογικότητα η οποία δεν νιώθει ασφαλής, δεν μπορεί να εκφράζεται και επίσης δεν είναι σε συναισθηματική, σε επαφή με τον γύρο κόσμο, είναι προφανές ότι αυτή η κοινωνία δεν εκτιμά τον εαυτό της. Βιώνει μια μειονεξία. Μια έντονη μειονεξία. Μια έντονη μειονεξία απέναντι στη Δύση, στην προηγούμενη περίπτωση. Και να πάλι η θέση της υποταγής, η οποία προφανώς στη διάρκεια της μεταπολίτευσης, και αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα που επίσης νομίζω προσπαθώ να αναλύσω στο βιβλίο, υπεραναπληρώθηκε με την έννοια ότι νιώθω τόσο μεγάλη μειονεξία απέναντι στη Δύση, που φαντάζομαι τον εαυτό μου, αυτό που λέω στο βιβλίο, ο ψευδής δυτικός εαυτός, ότι είναι ένας τύπος ο οποίος κατοικεί στις Βρυξέλλες ή στο Λουξεμβούργο και βλέπει τα ελληνικά πράγματα από εκεί, και άρα μπορεί να είναι και επικριτικός και να λέει: είμαστε ο χειρότερος λαός στον κόσμο, μνημόνια για πάντα, Κιμ, πάτα το κουμπί, οτιδήποτε άλλα τέτοια. Μέχρι και χθες άκουγα τον Ιαβέρη που έλεγε: είμαστε ο χειρότερος λαός του πλανήτη. Με αφορμή ένα ατύχημα. Με αφορμή ένα ατύχημα αυτό με την Πόρσε, βγαίνει ένας τύπος και λέει ότι είμαστε ο χειρότερος λαός του πλανήτη. Και αυτό φαίνεται πολύ λογικό. Δεν μπορεί να είναι. Δεν μπορεί να είναι. Στην πραγματικότητα αυτό που συμβαίνει είναι ότι τοποθετούμαστε απέναντι στα πράγματα με μια αίσθηση μειονεξίας, την οποία την υπεραναπληρώνουμε από την άλλη πλευρά. Πάμε στο αντίθετο άκρο και κυκλοφορούμε με μια Πόρσε. Αλλά στην πραγματικότητα μένουμε στα πετράλαια. Δεν μένουμε στις Βρυξέλλες. Χοντρικά, με βάση αυτή τη λογική, επιχείρησα να αναλύσω την ελληνική πραγματικότητα, πηδώντας διαρκώς και ανιχνεύοντας τη συσχέτιση ανάμεσα στο ατομικό και στο συλλογικό. Και εδώ ακριβώς νομίζω ότι είναι ένα μεγάλο κουμπί που λείπει σήμερα στην αριστερά. Η αριστερά, έτσι όπως τη ζήσαμε τουλάχιστον στο σοβιετικό κόσμο, και αφήνω έξω τη Λατινική Αμερική, γιατί εκεί είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα, βλέπει τα πράγματα υπερδιανοητικοποιημένα. Όπως περίπου είμαστε και όλοι μας υπερδιανοητικοποιημένα όντα. Θα σας πω τι σημαίνει αυτό, ότι και εγώ αυτή τη στιγμή που σας μιλάω νιώθω να έχω μια τεράστια κεφάλα, ένα ασθενικό σώμα και ένα ένστικτο υπερσεξουαλικοποιημένο. Δηλαδή είναι η γνωστή χήμερα της ελληνικής μυθολογίας, που είναι ένα κεφάλι λιονταριού, τεράστιο, ένα σώμα κατσικίσιο, δηλαδή ένα συναίσθημα αλλά και ένα σώμα ασθενές, και ένα ένστικτο, μια ουρά φιδιού που συμβολίζει το ένστικτο. Λοιπόν, εκεί πρέπει να σκύψουμε λίγο το κεφάλι και να ανυψώσουμε την καρδιά. Αυτό νομίζω ότι είναι που χρειάζεται να κάνει η αριστερά, να σταματήσει, να περιορίσει την υπερδιανοητικοποίηση, να περιορίσει την άποψη που λέει σκέφτομαι, άρα υπάρχω, και να προχωρήσει σε μια άποψη που λέει νιώθω, άρα υπάρχω. Ή να πει χορεύω, άρα υπάρχω. Μου κάνει και αυτό. Δεν γίνεται να συνεχίσουμε να πιστεύουμε ότι επειδή σκεφτόμαστε υπάρχω. Έχουμε πεθάνει και δεν το ξέρουμε. Σταματώ εδώ για να έχουμε την ευκαιρία να κουβεντιάσουμε και θέλω να σας ευχαριστήσω όλους που μου κάνετε μεγάλη τιμή να είστε εδώ σε αυτή τη τόσο τραυματισμένη επίσης πόλη και να μοιραζόμαστε το δικό μου το τραύμα, γιατί εγώ έχω έρθει στην Ελλάδα σε μια προσπάθεια να αποφύγω το τραύμα εδώ, το εκεί. Ήρθα και βρήκα ένα άλλο τραύμα εδώ, αλλά κάπως έτσι είναι τα πράγματα. Ευχαριστώ.